Αγαπητοί μας φίλοι, στο βίντεο αυτό θα σας δείξουμε πώς θα ανάψουμε και θα πυρώσουμε το φούρνο για να φτιάξουμε ψωμιά ή φλαούνες ή πασκές. Πριν ανάψουμε το φούρνο μας θα πρέπει να ανοίξουμε το μάτι του φούρνου για να αναπνέει. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχουμε υπόψη όταν θα πυρώσουμε το φούρνο μας για να ψήσουμε ψωμιά ή φλαούνες ή άλλα πράγματα που θα καθίσουν πάνω στην πλάκα, πρέπει να καθαρίσουμε καλά την πλάκα μας από τις στάχτες. Η στάχτη εμποδίζει το βράσιμο της πλάκας του φούρνου. Άρα πριν βάλουμε ξύλα καθαρίζουμε καλά την πλάκα από προηγούμενα πυρώματα. Αμέσως μετά πρέπει να φροντίσουμε για το προσάναμα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κομμάτι χαρτί για προσάναμα, αλλά οπωσδήποτε χρειαζόμαστε λεπτά ξυλαράκια για να ανάψουν πρώτα αυτά. Δεν μπορούμε να ανάψουμε απευθείας χοντρά ξύλα. Άρα φροντίζουμε να φέρουμε λεπτά ξυλαράκια, αν έχουμε ξερές πευκοβελώνες, αν έχουμε ξερό φλοιόν από αμπέλια και τα λεγόμενα κάτσαρα, δηλαδή λεπτά ξυλαράκια, ξερά κλονιά ελιάς ή άλλα ξερά κλονάρια. Αυτά τα ξερά κλαδιά κυπαρισιού είναι καλά για να ανάψουμε το φούρνο μας. Θα φέρουμε όμως και λίγα πιο χοντρά να βάλουμε από πάνω και θα τον ανάψουμε. Έχουμε ετοιμάσει λοιπόν το προσάναμά μας, ένα μικρό χαρτάκι το οποίο ενδεχομένως να μην χρειαζόταν καθόλου. Και πολλά χαρτιά και χρειάζεται. Όπως βλέπετε τα ξερά κλαδιά του κυπαρισιού έχουν ανάψει αμέσως. Πολλά η πλάκα. Η στάχτη πάνω στην πλάκα είναι μονοτικό, εμποδίζει τις πλάκες να θερμαθούν και αυτό μετά δεν μας βοηθά να ψηθούν καλά από κάτω τα ψωμιά μας. Βλέπετε πόσο γρήγορα. Θέλει να ρίξεις. Η Λίζα θέλει να ρίξει και ένα μάπου. Μάζεψαν τους η Λίζα και η Μαριλίζα. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να αρχίσουμε να προσθέτουμε όλο και πιο χοντρά ξύλα, τα οποία θα μας δώσουν κάρβουνα. Κάρβουνα τα οποία θα απλώσουμε μετά πάνω στην πλάκα. Αρχίζουμε λοιπόν να προσθέτουμε όλο και πιο χοντρά ξύλα. Ωραία. Είναι τα ξερά που... Αυτά τώρα θα πάρουν γρήγορα. Θα βάλουμε και κουζούπες. Κουζούπα είναι ο κορμός από αμπέλι. Μιχάλη, θέλουμε ξύλα. Να βάλουμε χοντρά. Να γίνουν... Απλώς ακόμα είμαστε στην αρχή. Και θα βάλουμε ξύλα σε όλη την πλάκα. Όχι μόνο στο κέντρο. Τώρα βάλαμε εδώ για να αρχίσει η φλόγα να δυναμώνει και μετά θα τα απλώσουμε τα ξύλα σε όλη την πλάκα. Παρόλο που εσύ του φούρνου μας έκαμε του και έξτρα το καπέλο τούτο που είναι αφήνει. Το οποίο κρατάει πολύ θερμότητα. Ναι. Ο Μιχάλης προσθέτει ξύλα. Όλο και πιο χοντρά. Πρέπει να ανέβει η θερμοκρασία του φούρνου μετά που θα έχουμε τα κάρβουνα στους 300 και περισσότερο. Επίσης θα πρέπει να δούμε τα χείλη του φούρνου να σπρίζουν. Ένα σπρίζα στην ακόμα. Τώρα είμαστε στην αρχή. Αυτό ήταν η ένδειξη που χρησιμοποιούσαν οι παλιοί που δεν είχαν θερμόμετρο. Εμείς τα χρησιμοποιούμε και τα δύο. Πάει και τούτο. Θα βάλουμε τόσα όσα, έτσι να κάνουμε εγκλευτικό, αλλά θα τον πυρώσουμε. Φίλοι μας, όπως βλέπετε, έχουμε τώρα χοντρά ξύλα σε όλη την επιφάνεια της πλάκας του φούρνου. Δεν έχουμε φωτιά μόνο στο κέντρο του φούρνου. Θέλουμε να βράσει καλά όλος ο φούρνος, όλη η πλάκα του φούρνου. Και με το εργαλείο αυτόν εδώ που φαίνεται θα απλώσουμε μετά τα κάρβουνα σε όλη την επιφάνεια της πλάκας. Θα το δείτε, έχει σημασία. Κάθε λεπτομέρεια είναι σημαντική. Θέλουμε να έχουμε ωραία ψημένα ψουμιά και από κάτω και από πάνω όπου και αν καθίσουν μέσα στην πλάκα. Θα τον αφήσουμε τώρα να δημιουργηθούν τα κάρβουνα. Όπως βλέπετε φίλοι μας, έχουμε ξύλα και φωτιά σε όλον το φούρνο. Θέλουμε να βράσει όλη η πλάκα του φούρνου. Έχουμε να απλώσει τα ξύλα μας σε όλη την πλάκα του φούρνου. Η ζέστη φτάνει μέχρι εδώ, την αισθάνομαι έντονη έξω από το φούρνο. Θα πυρώσει καλά ο φούρνος μας. Όπως βλέπετε φίλοι μας, τα χείλη του φούρνου έχουν ασπρίσει, η άκρια δηλαδή, πολύ πυρά, πολύ ζεστή.
Τα ξύλα μας έχουν σχεδόν καεί, τα χείλη έχουν ασπρίσει, νιώθουμε τη ζέστη του φούρνου έντονη. Θα τον περιμένουμε ακόμα κανένα δεκάλεπτο. Μέχρι να πλάσουμε τα ψωμιά. Άντε Λίζα, να πλάσεις τα ψωμιά. Και μετά να έρθουμε να απλώσουμε τα κάρβουνα πάνω σε όλη την πλάκα. Παρόλο που έχουμε κάρβουνα ήδη σε όλη την πλάκα, φίλοι μας, όλα τα ξύλα που βάζουμε στο φούρνο πρέπει να είναι ξερά ξύλα. Είναι αυτονόητο, αλλά το τονίζομαι. Μη βάζετε ξύλα φρέσκα που κόπηκαν πριν μερικούς μήνες από τα δέντρα. Βάρτε ξηρά ξύλα. 1-2 χρονών τουλάχιστον κομμένα. Για καλύτερο αποτέλεσμα βάρτε ξηρά ξύλα. Το τονίζω. Ξηρά ξύλα. Μη βάζετε ξύλα φρεσκοκομμένα. Η Ελίζα έχει ζυμώσει 3 κιλά αλεύρι. Ετοιμάζει ψωμιά. Θα κάνουμε και καμιά ελιωτή και καμιά χαλουμωτή. Τώρα που δεν έχουμε δυνατή φλόγα στο φούρνο μας, ουσιαστικά τα ξύλα μας έχουν καεί, έχουμε μόνο κάρβουνα. Θα βάλω και το θερμόμετρο που μετράει μέχρι 500 βαθμούς Κελσίου στο μάτι του φούρνου για να δούμε και εδώ πώς είναι η θερμοκρασία. Σε λίγο θα δούμε πόσο θα πάει. Παρόλο που δεν έχουμε κλείσει τελείως την πόρτα, το θερμόμετρο που είναι πάνω στην πόρτα έχει πάει στους 350 βαθμούς. Άρα ο φούρνος μας είναι εγγυημένα πυρωμένος καλά, το δείχνουν τα θερμόμετρα μας, το δείχνουν και τα χείλη του φούρνου. Και τώρα θα έρθει η Λίζα μόλις κόψει τα ψωμιά, μόλις πλάσει τα ψωμιά, να απλώσει καλά τα κάρβουνα σε όλη την πλάκα του φούρνου. Μέχρι να μπουν τα ψωμιά, να δουλέψουν και τα κάρβουνα να βράσουν καλά την πλάκα του φούρνου. Δεν θα φουρνίσουμε τα ψωμιά μας σε τόσο ψηλή θερμοκρασία, θα περιμένουμε να πέσει. Αν θα γεμίσει πλήρως ο φούρνος με ψωμιά, θα αρχίσουμε να φουρνίζουμε στους 215, ώστε τουλάχιστον στους 200 να κλείσει η πόρτα του φούρνου. Αν θα είναι λίγα τα ψωμιά μας και θα είναι μισογεμάτος, μπορούμε να αρχίσουμε με 5-10 βαθμούς χαμηλότερα. Το ίδιο και με τις φλαούνες ή τις πασκές. Αν θα είναι γεμάτος ο φούρνος, θα αρχίσουμε να φουρνίζουμε από τους 220 μέχρι και 225, ώστε στους 210 να κλείσει η πόρτα του φούρνου. Αν θα είναι μισογεμάτος, 5-10 βαθμούς χαμηλότερα δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάντα λαμβάνουμε υπόψη και το πόσα θα είναι τα ψωμιά ή οι φλαούνες ή οι πασκές που θα βάλουμε μέσα στο φούρνο. Η Ελίζα άνοιξε την πόρτα του φούρνου. Η θερμοκρασία μας εδώ δείχνει 320 με την πόρτα ανοιχτή. Ήταν στους 350. Ήταν επόμενο. Φωτιά δεν έχουμε. Είναι μόνο κάρβουνα. Η θερμοκρασία να έχει πέσει στους 310 βαθμούς. Θα περιμένουμε όμως να πέσει κάτω, να πέσει γύρω στους 270-280 εκεί για να τον καθαρίσουμε. Η θερμοκρασία έχει πέσει στους 270. Μπορούμε τώρα να καθαρίσουμε την πλάκα του φούρνου. Έλα Ελίζα. Όντως τα κάρβουνα έχουν δουλευτεί, έχουν καταστηθεί. Μάλιστα, μαζεύουμε τα κάρβουνα από όλη την πλάκα, τα φέρνουμε μπροστά. Είναι πολλά τα κάρβουνα. Θα αφαιρέσεις λίγα. Πρέπει να καθαρίσει καλά η πλάκα. Ναι. Με στεχνό φλόκο. Ναι, εγώ το βρέχω, το σύρτη. Δεν τον βρέχουμε το φλόκο για να μην κρυώσουμε την πλάκα. Η σφουγγαρίστρα. Τη σφουγγαρίστρα, ναι, ο φλόκος είναι η σφουγγαρίστρα. Σύρτης, κάτι κρύο που το λέω. Σύρτης το λέμε για το φούρνο. Ναι, σύρτης που το λέω. Είχαν ένα ξύλο με δεμένα ρούχα στην άκρη και με αυτόν καθάριζαν την πλάκα του φούρνου. Εμείς επειδή έχουμε πολλούς φλόκους, χρησιμοποιούμε τους αλλάζει τακτικά. Μόλις λερωθούν λίγο πάνε για το φούρνο. Πάνε στην αυλή και από την αυλή καταλήγουν στο φούρνο. Λοιπόν, καθάρισε, ήταν πολύ άλλη. Καθάρισε, αντεβάστε το κεραμίδι. Έτσι μας προστατεύει από τη ζέστη την πολύ τώρα που θα φουρνίζουμε. Για να δούμε και τη θερμοκρασία του φούρνου πόσο πήγε. Φίλοι μας, όπως ήταν επόμενο με το άνοιγμα του φούρνου και το καθάρισμα της πλάκας, η θερμοκρασία έχει πέσει στους 220. Είναι ώρα να αρχίσουμε να φουρνίζουμε τα ψωμιά μας.
Άτε, έχουν φουρνιστεί, κλείνουμε την πόρτα. Πράγματι, κλείσαμε την πόρτα, η θερμοκρασία είναι 205 βαθμούς, είναι ζεστό το θερμόμετρο, το παίρνουμε με ένα ύφασμα και θα κλείσουμε το μάτι του φούρνου. Ωραία, να δούμε την ώρα. Άρα φίλοι μας, 1 και 40 λεπτά από την ώρα που ανάψαμε το φούρνο έχουμε φορνίσει τα ψουμιά μας. Άρα πρέπει να ανάβουμε το φούρνο τουλάχιστον 1,5 ώρα προηγουμένως. 1 και 35 λεπτά μετά το άναμα του φούρνου αρχίσαμε να φουρνίζουμε τα ψωμιά μας. 10 λεπτά μετά το φούρνισμα των ψωμιών μας, το θερμόμετρο στην πόρτα του φούρνου δείχνει 185 βαθμούς Κελσίου. Έτσι θα κάναμε και στον ηλεκτρικό, θα τα βάλαμε στους 200 και στα 10 λεπτά θα χαμηλώναμε τη θερμοκρασία στους 180. Σίγουρα θα πάει καλά η δουλειά μας. Έχουμε 2 χαλούμωτες, διαδηλωτή. Ναι, πράγματι, έπιασα λίγο μυρωδιά. Αμάνα μου. Πάω να βράσω και λίγα κουκιά. Ναι, βράσε βραστά κουκιά. Με τις αγκινάρες μας. Ωραία. Θα τα συνδυάσουμε, να. Ναι, σαλατίτσα και κανένα μπατζάρι, καμιά πατάτα βραστή. 15 λεπτά μετά το φούρνισμα η θερμοκρασία είναι στους 180, σημαίνει ο φούρνος μας είναι καλά πυρωμένος, κρατάει θερμοκρασία. Να ρίξουμε μια ματιά, παρόλο που όλα οι ενδείξεις δείχνουν ότι πάμε καλά, μια γλευτή ματιά να δούμε γρήγορα. Μπράβο, έχουν πάρει χρώμα. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Κλείσε γρήγορα. Μια χαρά, έχουν πάρει χρώμα. Είναι ό,τι πρέπει. Μετά από 50 λεπτά έχουν ψηθεί να βγούνε γρήγορα. Είχαμε βάλει και τα κεραμίδια μας εδώ, σκεπάσαμε τα κάρβουνα και για να μας βοηθήσουν να μην καίγονται τα χέρια μας όταν τις φουρνίζαμε, αλλά και επειδή είχαμε αντιληφθεί ότι ο φούρνος μας ήταν καλά πυρωμένος, δεν χρειάζονταν βοήθεια από τα κάρβουνα εδώ στο στόμιο του φούρνου. Έτσι τα σκεπάσαμε με τα κεραμίδια. Για να δούμε και από κάτω. Δεν βλέπεις ομοιόμορφα ψημένα κουλούρια φίλοι μας. Άτε, να βγουν όλα. Ψημένα όλα, μπροστά, πίσω, ομοιόμορφα, πάνω, κάτω, ελιωτή ψωμάκια, όπως βλέπετε φίλοι μας. Έλα με χαρά κοπή τούτη. Φίλοι μας, βλέπετε ομοιόμορφο ψήσιμο. Έβρασε και ο θόλος, έβρασε και η πλάκα του φούρνου. Αυτή είναι χαλουμωτή, γεμάτη χαλούμι. Βραστή, ξεχύλισε το χαλούμι. Όλα τα ψωμάκια μας εξαιρετικά και από κάτω κρούζουν και είναι. Κάμαν και ωραία. Δεν το χαλούμι μέσα. Δεν το χαλούμι μέσα. Κακά. Αγίτσα μου φίλοι μας. Φίλοι μας. Αυτό θα είπε. Τούτη είναι η ελιωτή. Ναι, έχει ελιές. Προφκάζω μια φωτογραφία. Για έναν τέλειο ψήσιμο φίλοι και φίλες, ανάψτε και πυρώστε το φούρνο όπως σας δείξαμε, ακολουθήστε τις οδηγίες μας και απολαύστε το αποτέλεσμα. Τέλειο ψήσιμο. Με την εμπειρία της γιαγιάς και του παππού, αλλά και με τη βοήθεια των σύγχρονων θερμομέτρων.